Σήμερα θα συζητήσουμε ένα θέμα που ταλαιπωρεί αρκετούς συμπολίτες μας, κυρίως άτομα είτε ιδιοκτήτες είτε ενίκους κοινόκτητων οικοδομών. TST, κοινόκτητες οικοδομές, νομίζω η λέξη είναι ελληνικότατη, αφορά εκείνους οι οποίοι διαμένουν σε οικοδομές όπου υπάρχουν πολλοί ιδιοκτήτες, πολυκατοικίες, διαχειριστικές επιτροπές, κοινόχρηστα. Όσο και αν ακούγεται απλό, το θέμα είναι από μόνο του σύνθετο πολύ και καθίσταται ολοένα και πιο πολύπλοκο. Αυτό λοιπόν το θέμα επιχείρησε πριν από αρκετό καιρό να το επιλύσει το αρμόδιο τμήμα, το Τμήμα Χτηματολογίου και Χωρομετρίας, όπου επεξεργάστηκε και ετοίμασε νομοθεσία. Το νομοσχέδιο κατατέθηκε προσφάτως στην Βουλή των Αντιπροσώπων και επίκειται να αρχίσει η συζήτησή του στην Επιτροπή Εσωτερικών. Αυτό λοιπόν συζητάμε σήμερα, κοινόκτητες οικοδομές, διαχειριστικές επιτροπές, κοινόχρηστα, οφειλόμενα και πάρα πολλά θέματα που προκύπτουν από το γεγονός ότι σε έναν χώρο υπάρχουν πολλοί ιδιοκτήτες. Είναι μαζί μας τρεις εκπρόσωποι, έτσι ώστε να καταστήσουμε τη συζήτηση αποδοτική. Έχουμε καταρχάς προσκαλέσει την κυρία Λουίζα Μαλάη. Είναι υπεύθυνη του τομέα χτηματολογίου στο Υπουργείο Εσωτερικών, καλή γνώστρια του συγκεκριμένου θέματος. Καλωσορίσατε, κυρία Μαλάη, σας ευχαριστώ πολύ. Καλό απόγευμα. Είναι επίσης μαζί μας γνώριμος στην εκπομπή ο κύριος Γιώργος Μουσκίδης, πρόεδρος του Συνδέσμου Ιδιοκτητών Ακινήτων, και ο κύριος Βασίλης Αρτεμίου, εκπρόσωπος τύπου των εταιριών διαχείρισης κοινόκτητων οικοδομών. Θα το θέσουμε πιο απλά, κύριε Αρτεμίου, των διαχειριστών για χάρη ευκολία τη συζήτηση. Αυτή είναι η σημερινή προσκεκλημένη. Αποφύγαμε να εμπλέξουμε και βουλευτές, μέλη της Επιτροπής Εσωτερικών. Ίσως μας δοθεί η ευκαιρία να το κάνουμε εν καιρό, όταν προχωρήσει η συζήτηση στην αρμόδια Κοινοβουλευτική Επιτροπή. Ήδη υπάρχουν μηνύματα και γραπτά και κάποια που έχουμε χτυπώσει. Το τηλέφωνο της εκπομπής, θα το θυμίσουμε, είναι το 22477777. Το email της εκπομπής ehmes@omegatv.com.cy και μηνύματα δια των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Θα πάμε να δώσουμε τον λόγο ασφαλώς και δικαίως στην εκπρόσωπο του Τμήματος Θυματολογίου από το Υπουργείο Εσωτερικών, την κυρία Μαλάη, για να μας πει επιγραμματικά τις πρόνοιες αυτού του νομοσχεδίου και κυρίως τι θα αλλάξει προς το καλύτερο. Διότι αυτό είναι το μέγα ζητούμενο. Κυρία Μαλάη, παρακαλώ, ο λόγος σε εσάς. Ναι. Καλό απόγευμα, ακόμη μια φορά. Καταρχήν, να ξεκινήσουμε για την ανάγκη η οποία δημιουργήθηκε λόγω της νέας στεγαστικής πραγματικότητας στη Δημοκρατία. Και αυτός ήταν ο λόγος που εκρήθηκε αναγκαία η τροποποίηση της υφιστάμενης νομοθεσίας με την εισαγωγή μιας νέας νομοθεσίας, η οποία θα διέπει και θα υποχρεώνει τη σύσταση διαχειριστικών επιτροπών σε κάθε κοινόκτητη οικοδομή. Όπως είπατε, είναι ως επιτοπλίστων πολυκατοικίες. Πέραν των πολυκατοικίων υπάρχουν και άλλες μορφές κοινόκτητων οικοδομών. Όμως, κυρία Μαλάη, να το πούμε απλά. Πλέον υποχρέωση διανομοθεσίας κάθε κοινόκτητη οικοδομή να έχει διαχειριστική επιτροπή. Σωστά. Δύο. Ναι. Δύο. Αυτό είναι σημαντικό εδώ να πούμε ότι δεν υποχρέωση είναι προς όλες τις οικοδομές, τις πολυκατοικίες, κοινόκτητες οικοδομές, έστω και αν δεν έχουν εκδοθεί ξεχωριστή τίτλοι ιδιοκτησίας κάθε μονάδας. Δηλαδή να υπάρχει συνιδιοκτησία ακόμη στο κτίριο, στην οικοδομή. Οπότε, είτε υπάρχει ξεχωριστός τίτλος, είτε υπάρχει μόνο άδεια οικοδομής αναγεύσης της πολυκατοικίας, είτε υπάρχει και πιστοποιητικό έγκρισης της οικοδομής, τότε υποχρεούται από τη στιγμή που κατοικείται μια οικοδομή να ορίσει διαχειριστική επιτροπή. Ως προς τούτο και για καλύτερο έλεγχο της νομοθεσίας και των κανονισμών που οφείλουν να θεσπίζει κάθε διαχειριστική επιτροπή, γίνεται η δημιουργία μιας νέας υπηρεσίας κάτω από την αρμόδια οικοδομική αρχή, η οποία θα έχει την αρμοδιότητα του ελέγχου και της παρακολούθησης των ενεργειών των διαχειριστικών επιτροπών. Εντάξει, να το εξηγήσουμε και αυτό παρακαλώ. Δηλαδή, ο Δήμος Στροβόλου ή ο Δήμος Λευκωσίας, γιατί φέρουμε πάντα παράδειγμα το Δήμο Στροβόλου, ο Δήμος Λευκωσίας
στην προκειμένη είναι η οικοδομική αρχή, έτσι. Ναι. Θα έχει υποχρέωση να συστήσει μια υπηρεσία εποπτική των διαχειριστικών επιτροπών των κοινόκτητων οικοδομών που βρίσκονται στη γεωγραφική του περιφέρεια. Ναι. Τρίτο. Ναι. Sorry, αν μπορώ να πω κάτι. Παρακαλώ, κύριε Μουσκίδη. Εγώ είχα την εντύπωση ότι μετά από την αλλαγή της νομοθεσίας περί δήμων θα γίνει μια υπηρεσία αναεπαρχία, η οποία θα είναι κάτω από τους δήμους. Όταν και εφόσον εφαρμοστεί νέα νομοθεσία για τους, με τη σύσταση των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης. Α, εννοείται από τον Μάρτιο, από τον Ιούνιο από τον και, μετά. Ιούνιο, ναι, και μετά. Συνεπώς είμαστε. Τότε αυτό, ναι. Μα μακάρι να το ψηφίσει η Βουλή. Ναι, ναι. Μέχρι το 2024 ναι. Και μάλλον αυτή η νομοθεσία θα εφαρμοστεί, κυρία Μαλάη, επί τη βάση του νέου πλαισίου της τοπικής αυτοδιοίκησης. Αυτή ήταν και η δική μας η αντίληψη, αλλά επειδή έπρεπε να ολοκληρώσουμε το νομοσχέδιο, οφείλαμε να πάμε με τα σημερινά δεδομένα. Εξάλλου εσείς λέτε οικοδομική αρχή. Οικοδομική εάν αρχή. Μεθαύριο Λακατάμια, Τσέρι και λοιπά θα αποτελούν ένα νέο δήμο, θα είναι αυτή η νέα τοπική αρχή. Σωστά. Το τρίτο. Να διευκρινίσω κάτι εδώ γιατί είναι πολύ σημαντικό και οφείλουμε να το πούμε. Το νομοσχέδιο ετοιμάστηκε και με την καθοδήγηση και την άμεση εμπλοκή της Επιτρόπου Νομοθεσίας. Που ήταν μεγάλη συνεισφορά της στην ολοκλήρωση του αρμοδίου τμήματος, ναι. Κυρία Μαλάη. Απλά επειδή υπήρχε πολύ καλή συνεργασία με την Επιτροπή Νομοθεσίας, στους λειτουργούς του χτηματολογίου και συναδέλφους από το Υπουργείο Εσωτερικών, όφειλα να το πω. Και τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Τώρα, οι διαχειριστικές επιτροπές, στις διαχειριστικές επιτροπές συμμετέχουν οι διοκτήτες των κοινόκτητων οικοδομών. Είτε οι διοκτήτες στην περίπτωση που δεν έχει εκδοθεί ξεχωριστός τίτλος ιδιοκτησίας κάθε μονάδας ιδιοκτήτης. Κατανοητό. Μην μας λέτε με πολύ ακρίβεια, ωραία. Το καταλαβαίνω. Ναι, ναι, ναι. Και μπορεί όμως να συμμετέχει και δια αντιπροσώπου μια εταιρεία διαχείρισης, έτσι. Όχι, απλά είναι στη διαχειριστική επιτροπή είναι οι διοκτήτες και αν η διαχειριστική επιτροπή μετά από σύμφωνη γνώμη και των ιδιοκτητών επιθυμεί την αγορά υπηρεσιών από κάποια εταιρεία διαχείρισης, τότε ναι, μπορεί να το πράξει. Κατανοητό. Συνεπώς υπέχουν ευθύνη οι ιδιοκτήτες μιας κοινόκτητης οικοδομής να συστήσουν αυτή τη διαχειριστική Σωστά. επιτροπή και αναλόγως του τι θα αποφασίσουν, εάν θα αγοράσουν υπηρεσίες ή όχι. Έχουμε άλλη πρόνοια που αλλάζει. Υπάρχει τα οφειλόμενα, κυρία Μαλάη, το ναι, πιο και σημαντικό. Τα οφειλόμενα, ναι, αλλά δημιουργείται μητρό εγγραφής κοινόκτητων οικοδομών πλέον, κάτω από την εποπτεία της αρμόδιας αρχής, της υπηρεσίας αυτής που δημιουργείται. Τώρα και ξέρουμε το μητρό διαχειριστικών επιτροπών. Ξέρετε πόσες κοινόκτητες οικοδομές έχουμε στην Ίσο Κύπρο. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σας απαντήσω, αλλά μπορούμε να έχουμε. Ξέρετε, δηλαδή, αν θα μπορούσαμε να μας. Όσες είναι εγγεγραμμένες ως κοινόκτητες οικοδομές με βάση την νομοθεσία του χτηματολογίου. Και φυσικά με βάση τις άδειες οικοδομών που εκδίδονται και μπορούμε να ξέρουμε πόσες οικοδομές υπάρχουν αυτής της μορφής. Ας πούμε 20.000. Εγώ νομίζω, εντάξει. Βλέπετε 20.000 περίπου. Υπάρχουν σε μονάδες γύρω στις 200 με 220.000 μονάδες, δηλαδή διαμερίσματα, κατοικίες, τα οποία ανήκουν σε κοινόκτητες οικοδομές. 200 με 220.000 μονάδες. Συνεπώς, αν πούμε δια 10, κύριε Αρτεμίου, περίπου είμαστε 10, γύρω στις 20.000. Ναι. Λοιπόν, έχει κάτι άλλο να προσθέσετε, κυρία Μαλάη? Όσον αφορά τα κοινόχρηστα, που πλέον υπάρχει υποχρέωση καταβολής των κοινοχρήστων και αυτόν ελέγχεται από τη Διαχειριστική Επιτροπή και την εποπτεία φυσικά της υπηρεσίας. Και το σημαντικό εδώ, στην περίπτωση που κάποιος ιδιοκτήτης δεν καταβάλει τα ενοίκια, τότε η Διαχειριστική Επιτροπή έχει το δικαίωμα να προβεί σε καταγγελία εναντίον του για δικαστική απόφαση, λήψη δικαστικής απόφασης, με πρόστιμο μέχρι και 5.000 ευρώ. Και πέραν τούτου, για την οποιαδήποτε δικαιοπραξία θα ήθελε να προβεί ο ιδιοκτήτης, δηλαδή για τη μεταβίβαση ή ενοικίαση ή οτιδήποτε άλλο, θα πρέπει να εξασφαλίζει εκ των προτέρων τη βεβαίωση εξόφλησης κοινόχρηστων οικοδόμων. Εντάξει. Θα τα πούμε και στη συνέχεια. Κύριε Αρτεμίου και κύριε Μουσκίδη, μία σύντομη τοποθέτηση, γιατί θέλω να μπω στις ερωτήσεις των τηλεθεατών. Παρακαλώ, κύριε Αρτεμίου, εσείς. Επιγραμματικά, δεν θέλουμε να επαναλάβουμε τα όσα θα παραλάβουμε όσα έχει αναφέρει η κυρία Μαλάη και αρκετά άλλα θέματα ως εταιρείες διαχείρισης κοινόκτητων οικοδομών. Ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα, κύριε Αρτεμίου? Η ίσπραξη των κοινοχρήστων και η συντήρηση των κτηρίων. Εάν τα βάλουμε σε δύο μεγάλα κεφάλαια, υπάρχουν πάρα πολλά πίσω από αυτά, αλλά το πρώτο και μεγαλύτερο είναι η ίσπραξη των κοινοχρήστων και το δεύτερο η συντήρηση των κτηρίων, που το ένα συνδέεται και με το άλλο.
Και δυστυχώς η προηγούμενη νομοθεσία και η εφαρμογή της δεν βοηθούσε ούτε εμάς, με έναν σοβαρό αποτέλεσμα να επηρεάζεται πάρα πολύ η ποιότητα ζωής των ανθρώπων. Δηλαδή, εμείς ως εταιρείες αυτό βλέπουμε, πραγματικά υπάρχει κόσμος ο οποίος υποφέρει. Μπορεί για κάποιους να ακούνται αστεία πράγματα, αλλά. Όχι, όχι, θα ακούσουμε και στην εκπομπή τώρα. Εγώ τα έχω ξανακούσει. Εμείς ως εταιρείες διαχείρισης είχαμε συγκροτηθεί εδώ και 6 μήνες. Καθίσαμε όλοι μαζί, δημιουργήσαμε το σύνδεσμο, είμαστε κάτω από την ομπρέλα της ΟΕΒ. Και ο στόχος και ο σκοπός μας είναι ακριβώς αυτός: να δούμε την καινούργια νομοθεσία, να σταθούμε δίπλα από όποιο χρειάζεται, είτε ονομάζεται Υπουργείο Εσωτερικών, είτε Ένωση Δήμων, είτε οποιοδήποτε υπουργοί, βουλευτές, ό,τι χρειάζεται, για να μπορέσουμε με την εμπειρία που έχουμε να βοηθήσουμε, ούτως ώστε αυτά τα προβλήματα να λυθούν το συντομότερο. Είναι εύκολο να επιλυθούν, κύριε Μουσκηδή? Είναι εύκολο, ναι. Πώς? Με το να, ναι. Με το να απαιτείται η προσκόμιση εξόφλησης των κοινοχρήστων όταν αποφασίσει ένας ιδιοκτήτης να μεταβιβάσει στα παιδιά του που ενδεχομένως να γίνει μετά από 20 χρόνια, 25 χρόνια. Είναι μια σταγόνα σε έναν ποντίρι αυτό. Είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Στον ωκεανό μάλλον σταγόνα και όχι σε ποντίρι. Δεν θέλα, γι' αυτό είπα σε έναν ποντίρι. Διότι κύριε Μουσκηδή, εάν εγώ είμαι ένας κακοπληρωτής κοινοχρήστων σε μια κοινόκτητη οικοδομή και αρνούμε να καταβάλω τα κοινόχρηστα, ο κύριος Αρτεμίου περιέγραψε ότι από τη στιγμή που εγώ αρνούμε θα υπάρχει πρόβλημα και στην καθαριότητα και στη συντήρηση του κτηρίου, διότι ένας, δύο, εκ των 10 που περίπου έχουμε υπολογίσει, δεν συμβάλλει των οβολών του. Και εγώ αρνούμε και θα με πάρετε να με πιέσετε όταν θα αποφασίσω μετά από 25 χρόνια ή 20 χρόνια ή 15 χρόνια να μεταβιβάσω ή ενδεχομένως όταν αποβιώσει κάποιος, δεν θα το πάρω σε πρώτο πρόσωπο αυτό, για να πάμε στους κληρονόμους, να μπει διαχειριστής και να λυθεί το πρόβλημα. Εντάξει, δεν είναι τόσο τραγικό το πράγμα. Μακάρι. Εντάξει, υπάρχει σήμερα υφιστάμενη νομοθεσία, η οποία δεν διαφέρει και πολύ από την νέα. Έχει κάποιες τροποποιήσεις, δηλαδή πιάνει αρμόδια αρχή και μπαίνουν κάποιες διαφορετικές διαδικασίες εισπράξης. Νομίζω το μεγαλύτερο κεφάλαιο της αλλαγής είναι ότι η εισπράξη ίσως να επισπευθεί. Αυτό δεν είναι το πρόβλημα μας. Το πρόβλημα είναι ότι στην Κύπρο οι νομοθεσίες δυστυχώς δεν εφαρμόζονται. Αυτό είναι. Δηλαδή και η προηγούμενη νομοθεσία δεν ήταν στο 100%, ήταν στο 90%. Ποιος καλείται να την εφαρμόσει επί τη βάση της νέας νομοθεσίας? Είπαμε η οικοδομική αρχή. Ωραία. Τώρα, η υπηρεσία όπως την ονομάζει το νομοσχέδιο, έτσι, η υπηρεσία που δημιουργείται από τους Δήμους, είτε θα είναι από το Σύμπλεγμα ή πώς θα είναι, νομίζω θα καταλήξουμε να είναι μια υπηρεσία αναεπαρχία. Και αυτό είναι το σωστό, διότι δημιουργείται ένα γραφείο. Να τα καταφέρει, κύριε Μουσκηδή, μία υπηρεσία αναεπαρχία? Καλύτερα, είναι μεγάλος ο αριθμός? Όχι, είναι καλύτερα διότι έχεις economies of scale που λέει στα αγγλικά. Είναι καλύτερα διότι να κάνεις το ίδιο πράγμα, να μπορείς με λιγότερα. Σε μεγαλύτερη κλίμακα. Να συμπληρώσω εδώ ότι παρακαλώ, η πρόθεση είναι να είναι κάτω, η υπηρεσία αυτή να ενταχθεί κάτω από την επαρχιακών οργανισμών αυτοδιοίκησης, που είναι 5, ένας αναεπαρχία. Οπότε εδώ. Έχει δίκιο ο κύριος Μουσκηδής. Ναι, ναι. Ναι. Θα είναι κάτω από τον Περιφερειάρχη. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Απλά η νέα νομοθεσία, έχει απολύτω δίκιο ο κύριος Μουσκηδής, που λέει ότι ναι, υπάρχουν πρόνοιες και στην υφιστάμενη νομοθεσία, αλλά δεν είναι τόσο νομικά. Δεν είναι εφαρμοστές. Και νομικά να μπορέσει κάποιος να διεκδικήσει τα κοινόχρηστα από τους ιδιοκτήτες οι οποίοι δεν καταβάλουν τα κοινόχρηστα. Όμως κυρία τώρα Μαλά, με την υπηρεσία, η υπηρεσία έχει το δικαίωμα να λάβει νομικά μέτρα εναντίον και των διαχειριστικών επιτροπών εάν δεν εφαρμόζουν την νομοθεσία και εναντίον ιδιοκτητών εάν δεν συμμορφώνονται με τους κανονισμούς, είτε τους πρότυπους κανονισμούς είτε τους εσωτερικούς κανονισμούς. Λύστε μου μια απορία. Αυτά τα μέτρα θα είναι δικαστικά? Ναι. Έχετε υπόψη ως Υπουργείο Εσωτερικών ότι η απονομή της δικαιοσύνης στην Κύπρο είναι τουλάχιστον των 2, 3, 4, 5, 6 ετών? Δηλαδή, αν είναι να με πάτε στο δικαστήριο εμένα ή τον κύριο Αρτεμίου ως Διαχειριστική Επιτροπή, δεν θα ήταν καλύτερο να υπήρχε ένα διοικητικό όργανο επιβολής εξοδίκων προστήμων αναλόγως του ύψους και της αξίας μιας κοινόκτητης οικοδομής? Δηλαδή, να είναι πιο πρακτικό. Όπως ο τροχονόμος, όταν υπερβεί το όριο ταχύτητας ο κύριος Μουσκηδής, θα καταβάλει εξώδικο πρόστιμο. Ο νόμος προνοεί και για την επιβολή διοικητικού προστήμου. Από ποιον, από αυτή την αρχή? Από την αρμόδια αρχή, σωστά.
Αν μπορώ να προσθέσω λίγο, γιατί το κύριο θέμα μας είναι το πρόβλημα της εισπράξης. Πιστεύω βελτιώνεται σε πολλά επίπεδα με αυτήν την νομοθεσία. Επιτάχει, εάν σήμερα κάποιος δεν πληρώνει, η Διαχειριστική Επιτροπή με τη νέα νομοθεσία μπορεί να επιβάλλει πρόστιμον η ίδια. Ναι. Κάτι που δεν υπήρχε προηγουμένως. Εάν αυτό δεν δουλέψει, τότε η υπηρεσία μπορεί να επιβάλλει πρόστιμο. Και αν αυτό δεν δουλέψει, και τότε πάμε δικαστήριο. Και αν πάμε δικαστήριο με αγωγή, τότε έχει υποχρέωση ο εναγόμενος, ο ιδιοκτήτης δηλαδή, να αποδείξει ότι έχει πληρώσει τα λεφτά για τα οποία ενάγεται, είτε στον πρωτοκολλητή, είτε στην Διαχειριστική Επιτροπή, πριν να δικαιούται να βάλει υπεράσπιση. Όταν όλα υπάρχει αυτά... ένα μοχλό να μην περιμένουμε το δικαστήριο. Ναι. Λοιπόν, θα περάσω σε ερωτήσεις. Παρακαλώ, κυρία Μαλάη, κυρία Αρτεμίου, κύριε Μουσκίδη, παίρνετε σημειώσεις. Λέει, τι γίνεται στις περιπτώσεις που παρανόμως είναι η που παράνομα είναι καλύτερα η Διαχειριστική Επιτροπή. Ποιο τμήμα θα ελέγχει τα της διαχειριστικής ή που μπορούν να καταγγελθούν οι διαχειριστικές επιτροπές. Ερώτηση από τον κύριο Μανώλη. Η κυρία Χρήσο, παρακαλώ. Υπάρχουν αρκετές ερωτήσεις. Θα ήθελα να ρωτήσω για τα κοινόχρηστα. Αν κάποιο άτομο δεν μένει όλο τον χρόνο στο διαμέρισμα, δηλαδή από τους 12 μήνες μένει περίπου 4 μήνες, θα πρέπει να πληρώσει όλο το ποσό ή την αναλογία? Νομίζω ότι θα πρέπει να πληρώσει όλο το ποσό. Από τη στιγμή που υπάρχει τίτλος ιδιοκτησίας, ο ιδιοκτήτης... Θα τα απαντήσετε, κύριε Μουσκίδη, μη βιάζεσαι. Και δεύτερο, όταν κάποιος που μένει στο εξωτερικό ακόρασε διαμέρισμα, αλλά δεν έρχεται κάθε χρόνο Κύπρο, θα πρέπει να καταβάλει κοινόχρηστα την περίοδο που έρχεται και να πληρώνει τις αναλογίες? Απολύτως κατανοητή ερώτησή σας, κυρία Χρήσο, αλλά υπάρχει απάντηση. Θα πάω και σε email, παρακαλώ. Η κυρία Άνδρη λέει, ποιες υποχρεώσεις της διαχειριστικής εταιρείας και ποιες υποχρεώσεις της διαχειριστικής επιτροπής, κυρία Μαλάη, επί τη βάση της νέας νομοθεσίας? Είναι σωστό να υπάρχουν και οι δύο? Ασφαλώς. Εγώ το διότι η εταιρεία διαχείρισης παρέχει υπηρεσίες που αποφασίζει η διαχειριστική επιτροπή. Αν θέλουν τα μέλη της διαχειριστικής να καθαρίζουν την οικοδομία από μόνα τους, να την καθαρίζουν. Στην πολυκατοικία μας έγινε μόνος η ταράτσας χωρίς ενημέρωση από κανένα. Μας ζήτησαν την επομένη να πληρώσουμε το μερίδιο που μας αναλογεί στο ποσό. Ποια έπρεπε να ήταν η σωστή ενημέρωση, ποιος έπρεπε να μας ενημερώσει, η εταιρεία ή η επιτροπή? Ο κύριος Πανίκος, συνιδιοκτήτες διαμερισμάτων. Υπάρχουν περιπτώσεις που λόγω κληρονομιάς υπάρχουν συνιδιοκτήτες ενός διαμερίσματος, που μπορεί να είναι δύο ή περισσότεροι. Τι γίνεται εάν ο ένας από τους συνιδιοκτήτες δεν δέχεται να πληρώσει τα οφειλόμενα? Και ο κύριος Μάριος, το μεγαλύτερο πρόβλημα των πολυκατοικιών είναι οι καθυστερήσεις και η άρνηση πληρωμής των κοινοχρήστων και ο νέος νόμος πρέπει να είναι αυστηρότατος με άμεσα νομικούς πρακτικούς τρόπους ίσπραξης. Στις Ηνωμένες Πολιτείες οι καθυστερήσεις πληρωμής χρεώνονται νόμιμα με 5% τόκο μηνιαίως. Στην Ιταλία ο νόμος για τη μη πληρωμή κοινοχρήστων παρέχει το δικαίωμα στην Επιτροπή να ζητήσει από το δικαστήριο την έκδοση εντάλματος, το οποίο είναι άμεσα εφαρμόσιμο. Ο κύριος Μάριος. Τι γίνεται επίσης με τις πισίνες σε κοινόχτητες οικοδομές? Υπάρχουν νέες πολυκατοικίες που παρέχουν και πισίνες. Ποιος θα είναι υπεύθυνος για τη συντήρησή τους? Επίσης, σύμφωνα με την υφιστάμενη νομοθεσία, πρέπει να υπάρχει ναυαγοσώστης σε πισίνα κοινόχτητης οικοδομής. Θα συνεχίσει να υπάρχει αυτή η υποχρέωση? Ο κύριος Μιχάλης Μαστρής μας απέστειλε σήμερα μία μακροσκελή, όχι μακροσκελή, αλλά μία δισέλιδη επιστολή με επισημάνσεις επί του θέματος που συζητάμε. Είναι η εταιρεία αυτή, είναι εταιρεία διαχείρισης. Τον έχουμε πρώτο στην τηλεφωνική γραμμή και αμέσως μετά περνάμε και σε άλλους τηλεθεατές. Κύριε Μιχάλη Μαστρή, καλό σας απόγευμα. Καλό απόγευμα, κύριε Παρούτη. Χαιρετώ και τους καλεσμένους σας, τους φίλους, συναδέλφους, καθώς και την κυρία Ζεχοντισά. Την κυρία Λουίζα Μαλάη, υπεύθυνη του Τμήματος Θυματολογίου στο Υπουργείο Εσωτερικών. Παρακαλώ. Καταρχήν σας συγχαίρω, επειδή σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα έχετε αφιερώσει δύο εκπομπές για το συγκεκριμένο ζήτημα, το οποίο είναι φλέγον. Κατά δεύτερον, είναι με μεγάλη χαρά που παρευρεθήκαμε στην κριτική συνέλευση συνδέσμου διαχειριστών κοινόχτητων οικοδομών. Είναι κάτι που επιζητούσαμε για χρόνια.
Οι απόψεις μου δεν εκφράζουν το συνδεσμό, αλλά την προσωπικά εμένα είναι και ο κύριο Σαχτεμίου για το. Ο οποίο είναι ο εκπρόσωπο του συνδέσμου. Όμω, κύριε Μαστρή, ελάτε 1, 2, 3, διότι δεν έχουμε απεριόριστο χρόνο. Ακριβώ. Λοιπόν, η νέα νομοθεσία τώρα, πάμε. Οικονομική ευημερία. Με την νέα νομοθεσία δεν εξασφαλίζεται η οικονομική ευημερία των κτηρίων, στα οποία το 10 με 20% δεν καταβάλλονται τα κοινόχρηστά του. Οι αγωγές και τα δικαστήρια είναι μακροχρόνια και στο μεσοδιάστημα είναι υποχρεωμένοι οι ιδιοκτήτες, οι οποίοι είναι συνεπείς, να καταβάλουν και τα ποσοστά των υπολείπων. Στις καθυστερημένες οφειλές θα πρέπει, όπως πολύ σωστά είπατε και εσείς, αντί με δικαστήριο να πηγαίνει μέσω ενός διοικητικού οργάνου μια επιδιαιτησία, μια πολύ σύντομη απόφαση για να μην υπάρχουν αυτές οι καθυστερήσεις. Επειδή στην Κύπρο έχουμε μάθει να είμαστε πίσω, ας παραδειγματιστούμε από άλλους που κάνουν παρόμοια πράγματα με εμάς. Πόλη της Μαδρίτης, η νομοθεσία είναι παρόμοια με τη δική μας, υπάρχουν όμως 2 με 3 τεράστιες διαφορές. Στην Ισπανία είναι υποχρεωτικό να συνεισφέρει ο κάθε ιδιοκτήτης, εκτός από τα μηνιαία κοινόχρηστα, επιπλέον 10% κατελάχιστον ανά μήνα εισφορά για κεφαλουχικές δαπάνες. Αντιλαμβάνεστε ότι με το χρόνο υπάρχει φθορά. Στη φθορά πρέπει να γίνουν συντηρήσεις. Εάν η διαχειριστική επιτροπή αποφασίσει κατά αποκοπή να χρεώσει όλους τους ιδιοκτήτες για να βάψει με μια αντισυσμική αναβάθμιση του κτηρίου, το κόστος είναι πολύ δύσκολο να το καταβάλουν οι ιδιοκτήτες την ώρα που αποφασίζει τη διαχειριστική επιτροπή. Εννοείται να κάνουμε, δημιουργούμε ένα απόθεμα ευθύς εξ αρχής. Θα τα πείτε, κυρία και κύριοι. Παρακαλώ, κύριε Μαμαστρή. Κύριε Παρούτη, αν δεν γίνει αυτό, υπάρχουν οι επιδημίες με τα μπαλκόνια που είδαμε πρόσφατα στην Κύπρο. Που κρεμάζονται. Δεν έχουμε τρεις θύματα. Η δεύτερη πολύ μεγάλη διαφορά στην νομοθεσία στην Ισπανία είναι η υποχρέωση των ιδιοκτητών να καταβάλουν κοινόχρηστα. Σε διαφορετική περίπτωση, η Διαχειριστική Επιτροπή έχει τη δυνατότητα να βάλει το διαμέρισμα σε δημόσιο πληστηριασμό. Αυτά είναι κάποια μέτρα τα οποία θα μπορούσαμε να βάλουμε για να πατάξουμε τους κακοπληρωτές. Επιπλέον, πάμε στις πληρωμές των κοινοχρήστων. Είμαστε στο 2023 και εμείς συνεχίζουμε να εφαρμόζουμε την πρακτική οι πληρωμές να γίνονται με μετρητά, με αποδείξεις από έναν περίπτερο της γειτονιάς. Ίσως, σε έναν καλύτερα θεσμοθετηθεί μια ηλεκτρονική πληρωμή. Επίσης, στα τραπεζικά τώρα, οι τράπεζες, αντί να βοηθούν την κατάσταση αυτή, τη δυσχεραίνουν. Για να προκύψει μια αλλαγή, επειδή στο νομοσχέδιο γράφει ότι η κάθε γενική συνέλευση είναι από ένα χρόνο μέχρι 26 μήνες. Αντιλαμβάνεστε ότι αν υπάρχει αλλαγή στα άτομα που αποτελούν τη διαχειριστική επιτροπή, τότε αυτά πρέπει να πάει στην τράπεζα πρακτικά, να γίνουν οι αλλαγές και να χρεωθεί ο τραπεζικός λογαριασμός με έναν ποσό 100 ευρώ. Επιπλέον, στο νομοσχέδιο τώρα που υπάρχει, δεν είναι το ποσοστό στον καθένα. Δεν μας διευκρινίζει από πού προκύπτει αυτό. Εντάξει, κύριε Μαστρή, από το κτηματολόγιο. Ακούστε να δείτε, για να μην προκαταλαμβάνουμε τα πράγματα. Αυτό το νομοσχέδιο είναι ενώπιον της Επιτροπής. Υποθέτουμε ότι και οι κύριοι βουλευτές μας θα μπολιάσουν, θα διορθώσουν και θα, αν θέλετε, θα προσέσουν στην νομοθεσία έτσι ώστε να είναι αποτελεσματική. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μαστρή, για αυτή την παρέμβαση. Ο επόμενος τηλεθεατής, παρακαλώ, είναι ο κύριος Ανδρέας από τη Λάρνακα. Κύριε Ανδρέα, καλό σας απόγευμα. Γεια σας, σας χαιρετώ. Και κύριε Μπαρούτη. Ναι. Λοιπόν, αυτό επιβαρύνει τα κοινόχρηστα, τα σκύβαλα, αποχητευτικά, το ΜΟΤΙ που προωθείται, η αύξηση των επιτογείων, επιβαρύνουν όλα αυτά έναν ιδιοκτήτη. Σωστό. Ναι, γιατί κύριε Ανδρέα, θα έλεγα και στην κυρία Χρήσο προηγουμένως ότι και να έχεις έναν αυτοκίνητο θα πρέπει να πληρώνεις άδεια κυκλοφορίας, είτε το κυκλοφορείς είτε το έχεις στον καράζ. Το να έχεις δύο διαμερίσματα ή ένα διαμέρισμα δυστυχώς έχει κόστος. Συμφωνώ. Κύριε Παρούτη, συμφωνούμε απόλυτα. Εντάξει. Ας έχουμε ένα από ένα. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό να πάμε παρακάτω. Παρακαλώ. Για να μπορεί κάποιος να πληρώνει όλα αυτά τα έξοδα, πρέπει να έχει καλοπληρωτές ενοικιαστές. Α, πάτε στο ενοικιοστάσιο. Βεβαίως, κύριε Παρούτη, βεβαίως. Πώς θα πληρώνει ένας ιδιοκτήτης όταν το ακίνητο του δεν εμπίπτει στο ενοικιοστάσιο,
θέλει 3 χρόνια να τον βγάλει έξω και είναι υποχρέως να πληρώνει αυτά όλα που σας είπαμε. 13 που θέλει, όχι 3. Άρα η νομοθεσία έπρεπε να αρχίσει από κάπου αλλού και μετά να γίνει αυτό. Κύριε Ανδρέα. Σας παρακαλώ, εντός ο πρόεδρος του Συνδέσμου Ιδιοκτητών, το οποίο πρέπει να αρχίσουμε μπουδαμέ και μετά να πάμε παρακάτω. Αν δεν εισπράττει τα ενίκια ο ιδιοκτήτης, δεν σταματά τούτον το πράγμα. Ναι. Κύριε Ανδρέα, ο κύριος Μουσκίδης μαρτυρά ότι σε αυτή την εκπομπή έχουμε ασχοληθεί πολλάκις και με το θέμα του περιενοικιοστασίου, που δημιουργεί καταρχάς ιδιοκτήτες 2 ταχυτήτων, το έχουμε πει πολλές φορές. Έχετε δίκιο όμως. Δεν μπορεί με αυτή την παράλογη νομοθεσία ή την ημιτελή νομοθεσία να έρχομαστε να χτίσουμε μια πολύ καλή νομοθεσία για το θέμα διαχείρισης των κοινόκτητων οικοδομών. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, κύριε, ακόμα 2 μηνύματα. Ο κύριος Ανδρέας Χασαπόπουλος, πρώην στέλεχος της Ελεκτικής, υποβάλλει το εξής ερώτημα. Τι γίνεται εάν η Διαχειριστική Επιτροπή κακοδιαχειρίζεται τα χρήματα των ιδιοκτητών? Για παράδειγμα, εάν ανατίθενται εργασίες σε παραφουσκωμένες τιμές, σε εκείνη την περίπτωση οι ιδιοκτήτες είναι υποχρεωμένοι να πληρώνουν? Αυτό είναι ένα καλό ερώτημα. Και επίσης η κυρία Ελένη λέει, τι γίνεται στην περίπτωση που δεν υπάρχουν τίτλοι ιδιοκτησίας εδώ και 40 χρόνια. Αναγκαζόμαστε να καταβάλουμε επιπλέον το 50% των κοινοχρήστων για να καλύψουμε το ποσό των ιδιοκτητών της γης. Είναι η υπόθεση του Pieris Estate, τη ξέρετε, ο κύριος Μουσκίδης τη ξέρει πολύ καλά, που χρεοκόπησε. Αυτή η νομοθεσία μπορεί να βοηθήσει και εμάς, ρωτά η κυρία Ελένη. Παρακαλώ. Ετέθηκαν αρκετά θέματα. Από πού να ξεκινήσουμε, κύριε Παρούτη? Νομίζω έχουν τεθεί. Κάνουμε 2 εκπομπές με τα θέματα που έχουν τεθεί. Απλώς ήθελα να τα διαβάσω όλα, δεν τα διαβάσαμε. Ξεκινήστε εσείς επιγραμματικά. Εγώ θυμάμαι τι ρώτησα. Την κυρία Χρήσο της απάντησα εγώ. Έχει υποχρέωση είτε μένει είτε δεν μένει να καταβάλει το αρχείο. Να βάλουμε μία παρέθεση. Εδώ ναι. Να πούμε κάτι, ότι ναι, η νομοθεσία ήδη παρέχει το δικαίωμα στη Διαχειριστική Επιτροπή και στους ιδιοκτήτες να αποφασίσουν αυτοί κατά πόσον θα εξαιρείται κάποια μονάδα από την καταβολή. Δεν είναι κακό αυτό το πράγμα? Υπάρχει μέσα η πρόνοια, είναι η απόφαση των ιδιοκτητών. Μα αν υπάρχει, σημαίνει ότι αφήσετε το παραθυράκι. Ναι. Θα υπάρχει προηγούμενο, είναι κάτι που το βλέπουμε εμείς. Εσείς διαφωνείτε? Διαφωνούμε κάθετα. Εκεί που μπορεί να μειώσει ή να αυξήσει είναι σε περιπτώσεις όπου, σε κάποιες περιπτώσεις που βλέπουμε ισόγεια διαμερίσματα, τα οποία δεν χρησιμοποιούν τους κοινόχρηστους χώρους σε τόσο μεγάλο βαθμό, τότε ναι, γίνονται κάποιες εξαιρέσεις. Το αν κάποιος θα κατοικεί ή όχι, ή θα χρησιμοποιεί τις υπηρεσίες, οι υπηρεσίες είναι εκεί, καθαρίζεται το κτίριο, συντηρείται, ο ανελκυστήρας τον εξυπηρετεί για να τον χρησιμοποιεί όταν και εφόσον θέλει. Το λέω και έτσι με έναν αστευόμενο, δεν μπορούμε να χτυπούμε κάρτα και να λέμε πόσο χρησιμοποιείς και πόσο δεν χρησιμοποιείς. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας, απλά η νομοθεσία παρέχει το δικαίωμα ναι. στους ιδιοκτήτες να αποφασίσουν. Ναι. Το ότι το παρέχει η νομοθεσία, ναι. Θεωρούμε ότι θα δημιουργήσει ναι, κάποια θέματα. Ναι. Αν θέλει το οποιοδήποτε κτίριο να το κάνει, μπορεί με βάση την νέα νομοθεσία να το κάνει. Με τους εσωτερικούς κανονισμούς που θα πρέπει να ετοιμάσει κάθε Διαχειριστική ναι. Επιτροπή, μπορεί να το ρυθμίσει. Ναι, γίνεται αυτό. Εμείς ναι. ως εταιρείες λέμε ότι καλό είναι. Κυρία Μαλάη, συγγνώμη. Ένα διαμέρισμα στο δεύτερο όροφο μιας κοινόκτητης οικοδομής. Θα χρειαστεί συντήρηση και το βάψιμο. Ο ιδιοκτήτης, από τη στιγμή που εξαιρείται των κοινοχρήστων, διότι εμένα μου άρεσε η εισήγηση του κυρίου Μαστρή, ότι ίσως θα έπρεπε να δημιουργείται ένα ταμείο. Υπάρχει και πρόνοια για τη δημιουργία ταμείου. Ναι, αλλά από τη στιγμή που αφήνεται το παράθυρο να εξαιρεθεί ο ιδιοκτήτης του δευτέρου. Όχι να εξαιρεθεί, ενδεχομένως να μην εξαιρείται από όλα το ποσό των νέων κοινοχρήστων. Να εξαιρείται, για παράδειγμα, από την υπηρεσία των ελκυστήρων από τη στιγμή που δεν χρησιμοποιεί. Ακριβώς αυτό, από τη στιγμή που δεν θα το χρησιμοποιεί. Σε κάποια που είναι αποδεδειγμένα ότι δεν τα χρησιμοποιεί. Ναι. Ή από το ηλεκτρικό, γιατί. Συγγνώμη, στην περίπτωση αυτή εξαιρείται και από την καταβολή σκυβάλων? Νομίζω όχι. Όχι, αυτό είναι διαφορετικό. Είναι ανεξάρτητο. Αλλά το λέω, ορίστε παραλογισμός. Δεν έχει απορρίμματα οικιακά και πληρώνει τη συνδρομή του στον Δήμο. Γιατί του παρέχεται υπηρεσία. Με την αλλαγή όμως της εφαρμογής, πληρώνω όσα ενδεχομένως. Α, το δούμε και αυτό λίγο. Άλλο θέμα. Λοιπόν, μπορούμε να πάρουμε.